Υπέροχα μου πλάσματα, καλή σας μέρα. Καλή και ευλογημένη Κυριακή εύχομαι σε όλους. Με υγεία, με αγάπη, με χαρά και ό,τι άλλο εσείς ποθείτε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά και να θυμάστε, αν σας αρέσει το βίντεο, να πατάτε like. Πάμε να κάνουμε το θέμα μας. Απλά διάλεξε μια κάρτα. Και όπου μας βγάλει, έτσι. Λοιπόν, σήμερα θα χρησιμοποιήσω αυτές τις υπέροχες καρτούλες με τους χρησμούς των νυχτερινών λουλουδιών. Και εσείς απλά θα επιλέξετε λευκό χαλαζία, πράσινο φθορίτη, ροζ χαλαζία. Και πάμε να δούμε τι θα δούμε. Πολύ ωραία. Πάμε να ξεκινήσουμε. Πρώτη καρτούλα. Για να δούμε. Τι ωραία κάρτα. Τι ωραία κάρτα που έχετε. Κοιτάξτε. Μιλά για αφοσίωση. Τι ωραία κάρτα. Ένας πίνακας ζωγραφικής είναι. Και οι ενέργειες φυσικά είναι εξαιρετικές, έτσι, αυτής της κάρτας όταν μιλά για αφοσίωση. Από τις λέξεις που ίσως έχουν με έναν τρόπο ξεχαστεί από το λεξιλόγιό μας σήμερα. Εδώ λοιπόν η κάρτα λέει το εξής, ότι σε οτιδήποτε έχετε αφοσιωθεί, είτε αυτό έχει να κάνει με κάτι επαγγελματικό, είτε με ένα χόμπι, είτε με τις διαπροσωπικές σας σχέσεις, να ξέρετε ότι πάρα πολύ σύντομα θα έχετε τα καλύτερα αποτελέσματα. Θα λάβετε την ανταμοιβή σας, που φυσικά εννοείται ότι όσον αφορά τις ανθρώπινες σχέσεις, η ανταμοιβή δεν έχει να κάνει με υλικά αγαθά, αλλά έχει να κάνει με το συναίσθημα. Αυτό όλο θα πρέπει να γίνει με πολύ μεγάλη, δηλαδή να το θέλετε πραγματικά, έτσι. Μόνο τότε θα οδηγηθείτε στην επιτυχία και στην ολοκλήρωση. Δηλαδή πρέπει να μείνετε σταθεροί σε αυτό που έχετε αποφασίσει να κάνετε. Ό,τι και αν είναι. Εντάξει. Το λέω και πάλι, είτε επαγγελματικά, είτε προσωπικά, είτε προς τον εαυτό σας. Πάρα πολύ σημαντικό και αυτό. Δηλαδή, λέμε τώρα, τι να πω, μπορεί να έχετε πει ότι εγώ θέλω να περπατάω, ας πούμε, 30 λεπτά την ημέρα. Και κάτι που όλοι το ξέρουμε, πόσο σημαντικό είναι τουλάχιστον να περπατάμε στις σύγχρονες συνθήκες διαβίωσης, αλλά ποτέ δεν το κάνουμε. Ή το κάνουμε μια φορά και μετά το ξεχνάμε. Και εδώ λοιπόν ισχύει ακριβώς το ίδιο. Οποιαδήποτε δέσμευση έχετε αναλάβει απέναντι στον εαυτό σας, θα πρέπει να την τηρήσετε απαρέγκλιτα. Γιατί μόνο τότε θα έχετε και τα αποτελέσματα που εσείς επιθυμείτε. Δεύτερη καρτούλα, για να δούμε τι θα δούμε εδώ. Μα τι ωραίες κάρτες που έχουμε σήμερα, τι καταπληκτικές κάρτες. Χαίρομαι πάρα πολύ, γιατί καταρχάς, έτσι, προφανώς δεν έχετε δει όλοι και την πρώτη καρτούλα. Έχουμε κάποιες λέξεις, φυσικά που εμπεριέχουν έννοιες και πολλά, οι οποίες είναι λίγο έως πολύ ξεχασμένες στο λεξιλόγιό μας σήμερα. Η πρώτη λοιπόν μιλά για αφοσίωση, η δεύτερη μιλά για δέσμευση και είναι έτσι σαν να
είναι στη σειρά, σαν να έχει ροή το ένα να συμπληρώνει το άλλο. Και αυτό είναι κάτι καταπληκτικό. Δέσμευση λοιπόν, σε οτιδήποτε και αν έχετε αποφασίσει ότι θέλετε να το κάνετε και κάπου ίσως δυσκολεύεστε, κάπου σκέφτεστε ότι μπορεί να δυσκολεύεστε γιατί υπάρχουν κανόνες, ας πούμε, έτσι, και όρια. Εδώ λοιπόν, ή κάποιες παραδόσεις οι οποίες σας βρίσκουν αντίθετους και εκεί μπορεί να πιέζεστε και να ζορίζεστε. Όμως η κάρτα λέει ότι πρέπει στην παρούσα φάση, και φυσικά ο καθένας από εσάς αναλόγως σε τι έχει αποφασίσει ότι θέλει να δεσμευτεί. Εντάξει, στην παρούσα λοιπόν φάση η κάρτα σας συμβουλεύει να μείνετε σε αυτό, δηλαδή να ακολουθήσετε τους κανόνες, τις δομές, την παράδοση, γιατί πραγματικά έτσι θα μπορέσετε να έχετε το καλύτερο επιθυμητό αποτέλεσμα. Και αυτό βέβαια προφανώς είναι το ζητούμενό σας. Προσοχή και σε θέματα που άπτονται της δικαιοσύνης. Και εδώ εννοείται ότι χρειάζεται απολύτως να πάτε με το γράμμα του νόμου. Ειλικρίνεια απόλυτη και δέσμευση είναι οι δύο πυλώνες που πρέπει να σας οδηγήσουν σε ό,τι και αν έχετε δεσμευτεί ότι θα κάνετε. Είναι πραγματικά έτσι, μπορεί να είναι για έναν άνθρωπο από όλους εσάς αυτό που λέω, όμως έχει πολύ μεγάλη σημασία. Μία τέτοια έτσι ενημέρωση, ας πούμε, ότι κοίταξε να δεις, αν σκέφτεσαι να παρεκκλίνεις, μη το κάνεις. Αυτά. Άλλωστε τι ωραία λέξη που είναι η αφοσίωση, και η δέσμευση. Για να δούμε την επόμενη καρτούλα μας. Μάλιστα. Πολύ ωραία καρτούλα έχετε κι εσείς, η οποία μιλά για αναγέννηση με έναν τρόπο. Δηλαδή, κάνω μία παύση στη ζωή μου, ένα διάλειμμα, γιατί το χρειάζομαι, γιατί πρέπει να ξαναγεμίσω τις μπαταρίες μου, όπως συνηθίζουμε να το λέμε, γιατί πρέπει να ίσως να αναθεωρήσω κάποια πράγματα στη ζωή μου, να δω αν όντως το μονοπάτι αυτό που έχω επιλέξει με οδηγεί εκεί που θέλω, εκεί που νιώθω τη χαρά, γιατί πάντα το μονοπάτι το σωστό στη ζωή μας είναι εκεί που νιώθουμε χαρά. Όλα τα υπόλοιπα μονοπάτια δεν μας οδηγούν πουθενά. Εδώ λοιπόν η κάρτα μπορεί να φέρει και αλλαγές βεβαίως, και μάλιστα αλλαγές, όχι πολλές, μπορεί να φέρει μία αλλαγή προς το καλύτερο, και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό φυσικά, έτσι, για να σας ανοίξει καινούριες δυνατότητες. Άρα έχετε μία πολύ δυνατή κάρτα, η οποία σας λέει να καλωσορίσετε τις αλλαγές στη ζωή σας και ταυτόχρονα να επιλέξετε την καλύτερη για εσάς. Γιατί ακριβώς αυτός πρέπει να είναι ο γνώμονας στη ζωή μας. Όταν προσπαθούμε να ευχαριστήσουμε όλους τους άλλους εκτός από εμάς και μας βάζουμε σε δεύτερη μοίρα, να ξέρετε ότι κανένας δεν είναι ευχαριστημένος, γιατί οι άνθρωποι, ακόμα και όταν δεν μιλάμε μεταξύ μας να εκφράζουμε το τι νιώθουμε, ο άλλος το καταλαβαίνει. Έχουμε πάρα πολλές ικανότητες, έτσι, δεν είμαστε ρομπότ, άρα και πάρα πολλές ψυχικές ικανότητες. Άρα λοιπόν, επιλέγετε το καλύτερο για εσάς, ανασυντάσσετε τις δυνάμεις σας, θεραπεύεστε σωματικά και ψυχικά
και θα δείτε ότι αυτή η αλλαγή στη ζωή σας θα είναι καλή και ευλογημένη. Και φυσικά σας το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.